Των μαρτύρων τες χρύες διακονήσασαν, μαρτυρικός εκομίσωτας αριστείας αυτών, διαθλίσεως εχθρών καταπαλέσασαν, όθεν βλιστάνης δαψιλός, χάριν αυθορωνάει, Θεόφρον Αναστασίαν, της προσίους συνεκπόθου, τη αρρωγή της προστασίας σου. Των φαράσων των γόνων και του Αθώνος κλέισμα και των απέων οσοσίων μιμητήν και ισότιμον Παΐσιον τιμήσομεν πιστή το σκεύος χαρισμάτων το μεστών, ως φυλάσσοντα εκ πάντων των λυπηρών, τους πίστη ανακράζοντας, δόξα το δέδοκο της ισχύν, δόξα το σε στεφανός αντί, δόξα το ενεργούν τη δία σου πασίνη.